Άμα δεν αναβοσβήνει και είναι μόνιμα κόκκινα. Νομίζω. Δες τι κάνει. Ωραία. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Τι κάνετε? Fat man cooking. Φάτε. Εντάξει, όχι καλά. Καλά είναι, καλά είναι. Γράφουμε. Ναι, γράφουμε κανονικά. Ωραίος. Είσαι παίχτης. Τελικά πώς θα το ονομάσουμε? Αποφασίσαμε. Κάνουμε πρώτα το πιλότο. Πώς το ονομάσουμε τελικά? Fat Food News. Έτσι θα ονομαστεί. Fat Food News, τελειώσαμε. Όχι Fat and Healthy. Είναι to the point, με λες χοντρό εκεί. Φάτε. Ελληνικά, φάτε news. Ναι, εντάξει, οκ. Ή mom news. Όχι μάλλον, μαλάκα. Σαν άνιμε θα ακούγεται ρε που. Ή vegetarian. Χιδάκια. Ναι, από τον πλανήτη των πυθίκων. Τελικά. Φάτε news, ωραία. Φάτε μάτια ψάρια θα το βγάλουμε. Ο Καπουτζίδης ρε μαλάκα έγραψε το. Πώς το λένε και που λέει ήμουν αγγέλος του Τσάρλι, το Τσάρλι. Ναι. Πώς λέγεται αυτό? Παραπέντε. Και ονόμασε το κανάλι λέει μαλάκα Τηλεβόας. Εμείς το ονομάσουμε φάτε μάτια ψάρια. Καπουτζίδης είναι πιο μάγκας. Και άμα είναι πιο μάγκας, είμαι πιο χοντρός. Σ' αγαπώ. Μίτσο, άμα κάνω μαλάκες στο σύνορα και δεν γράφεις, σου γάμισου. Τελικά πώς θα το ονομάσουμε? Εγώ λέω παρέα με την παρέα με τον Άρη. Του έχω κάνει λοσφόιλ, θα φάμε μήνυση. Όχι. Φως στον προκτό σου. Σε ξέρω, Έλληνο με κρέας. Σε ανακάλυψα την πρώτη στιγμή που πήρε στο πρώτο τηλέφωνο. Συλλάβετε τον δολοφόνο. Πώς τον προκτό σου είπε. Ναι. Τούνελ, έμεινε από κάτω φαΐ. Τι είναι μαλάκες? Καλό είναι, μ' άρεσε. Το πιο τρελό είναι ότι μ' άρεσε. Φως στο τούνελ. Ναι, γλιτώνουμε και τη μήνυση. Γράφει αυτό. Μ' αρέσει. Άμα φαίνομαι πάλι χοντρός φαφώτης, θα σε σκίσω. Ωραίος είμαι. Καταρχάς. Καλό. Όχι, θα σου πω. Έχω αγκαλύψει μια καινοτόμα ιδέα. Μαράκι, αυτό είναι Dragon's Den. Να ξέρετε. Αντένα μου ακούς, φώναξέ με. Να ξέρεις. Βαθιά, το πάμε μερικοί να πούμε χρηματιστήριο. Άκου να δεις. Αφήνεις μουστάκι. Εδώ. Και αφήνεις και εδώ την πουτανιά. Αυτό. Ζωρό. Όχι, πουτανιά. Δεν είναι ζωρό. Εντάξει, ζωρό. Ναι, περίμενε, έχει και συνέχεια, για πες. Δες τώρα. Όταν τρως κρέας, κοτόπουλα και τέτοια, βάζεις χέρι, κατάλαβε και τρως έτσι, αυτό λερώνεται. Και σαν καλός χοντρός τι κάνεις? Τελειώνεις το φαγητό, κάνεις έτσι εδώ, μουσάκι, έτσι. Αυτό έχει όλα τα λιπάκια εδώ, τα μπαχάρια. Όλο κάνεις έτσι. Πιπιλάς. Κάθεσαι στο τραπέζι, περιμένεις το γλυκάκι και είσαι. Πιπιλάς. Πες τι. Καταλαβες. Και μουστάκι είσαι λίγο πιο μεγάλο θέλει από αυτό. Ή άμα έχεις τέτοιο, σαν και εμένα, το κάνεις έτσι εδώ. Καταλαβες. Αξίριστο έτσι να πετάει τη σαν μαλακία που είναι. Τρως στη σούπα, λερώνεσαι. Σάλτσες τέτοια κοκκινιστά και κάνεις έτσι μετά. Καταλαβες. Και πώς περιμένεις το γλυκάκι, πιπιλάς. Καταλαβες. Εμείς θα βγάλουμε αληφή για μουσια γένια με γέσικα καβιά. Μιλάμε για πράφη, όχι αστεία. Βαφέ, ακούς. Βαφιά, δες το. Έρχομαι. Μαλάκα top, να ξέρεις. Λέγε. Κρέμ πουλέ. Μπράβο. Ας πούμε αυτό είναι το καλύτερο που έχουμε σκεφτεί σήμερα, να ξέρεις. Όντως. Toasted news. Γαμάει. Κατάλαβες. Και καλά έχεις πάρει τα news αντί για σαλάμι κασέρι μέσα. Σήμερα θα κάνουμε κομμωδία. Αφού είσαι μαλάκας. Σούπα, βάλε με εδώ. Δεν είσαι μαλάκα, δεν είσαι εδώ. Τι φιγουρέ. Ωραίος. Λάμπος σαν να. Για όλους να πούμε που είναι από πίσω στο green screen δεν φαίνεται τίποτα. Λάμπος σαν αστέρι. Έρχομαι εδώ, πάρ' το. Σκατά. Είσαι σαν αστέρι στον όγκο. Η βαρύτητά σου δηλαδή παραπέμπει σε αυτά. Κοίτα, άμα το πας πραγματικά πως είναι ένα αστέρι. Ο ένας πλανήτης απομακρύνεται από τον άλλον. Από τις καλύτερες ατάκες. Απομακρύνουμε. Toasted news. Ωραία. Σήμερα λοιπόν θα πούμε τα top 10 toasted news του κόσμου. Καλό ήτανε. Έχω ένα παράπονο και θα σας το πω αμέσως. Βασικά έχω πολλά παράπονα και θα τα συζητήσουμε σήμερα όλα. Καταρχάς, δεν με αφήνανε να κάνω δικιά μου εκπομπή μέσα στο κανάλι. Στα αρχιδάκια. Τώρα όμως το έχω. Θα είναι δικό μου. Τελειώσαμε. Ανέες κλείσει μου καρτέλας. Μα έχει γαμίσει. 1.300 ευρώ του πληρώσαμε. Είναι μαλακία. Δεν μας αφήνει να ανοίξουμε ένα tab. Εσύ ήθελα iPhone. Εγώ ήμουν έτσι έξω από το
βόλο. Δυο μήνες δουλεύω. Άκου, Μίτσο. Απλά ήρθε μια μέρα, σας βρήκα και μου λέει ότι πήρα iPhone. Ρε φίλε, προχωράω να βγω έξω από το μπαρ. Και εκεί που προχωράω απλά, επειδή τα μπούκια μου χοντρά, χτυπούσε ντούγκου. Το κινητό πάω μέσα στο τσάκι, επειδή πάω στο μπούτι. Και κάνει ντούγκου, πάρ' το, γωνία. Λέει αυτός πάμε να πάρεις κινητό. Καλά. Πάμε να πάρω κινητό. Μπαίνουμε στην Καλησπέρα. Για καινούριο κινητό ήρθαμε. Μάλιστα, χαρώ εγώ λέει και αυτή. Τι θέλετε, iPhone λέει τι έχετε. Αυτά λέει εδώ πέρα 14 Pro, 14 Pro Max. Ωραία, ποιο έχετε έτοιμο παράδοτο, το 14 Pro. Πόσο έχει, 1300. Ωραία, θα το πάρουμε. Εγώ έτσι. Με έλεγε μέσα δεν έπαιρνα. Γύρω έξω. Πάω κάθομαι στη γωνία, ανάβω τσιγάρο. Με λέει τι έπαθες. Του λέω μαλάκα, δεν θέλω. Μου λέει γιατί. Μα του λέω ένα μήνα δουλεύω. Δεν τα πληρώσω αυτά. Δεν τα έχω φάει να φάω. Το πάρουμε, σου κάνει καλή δουλειά. Καταλαβαίνεις. Δεν με ρώτησε. Μπαίνουμε μέσα και λέει αυτό δεν πάει. Τι είπα. Λέει, όχι, λέει, ποιο έχουμε έτοιμο παράδοτο. Το 14 Pro λέει και το χρώμα κιόλας. Dark purple. Θα το πάρουμε. Καμπρά, μαλάκα, απλά το πήραμε. Λοιπόν, τέρμα με τις μαλακίες, το είπαμε για το iPhone. Toasted News. Έκανα ολόκληρη εισαγωγή έκανα. Χαζόεσαι ρε μαλάκα. Τώρα δεν είπα ότι δεν είχα δικιά μου εκπομπή και θα κάνουμε καινούργια. Καλώς ήρθατε στο Toasted News. Εντάξει, Μίτσο. Σάμα approved. Τα 10 απίστευτα γεγονότα γύρω από το φαγητό. Πρώτη σελίδα που μου έβγαλε, πάτσα κλικ. Εντάξει. Λοιπόν, πρώτη είδηση. 10 απίστευτα γεγονότα γύρω από το φαγητό. Η μυρωδιά της μπανάνας και τις θερμίδες. Ωραία. Προσπαθώ. Πάμε στην επόμενη είδηση. Μαλάκα. Η μυρωδιά της μπανάνας και τις θερμίδες. Μαλάκα, τι τρόπο μπορεί να είναι. Δηλαδή, θα τρέχουν όλοι χοντροί λαϊκές και θα ψωνίζουν μπανάνες. Θα τους κάνουν πλούσιους όλους. Θα σου πω στο τέλος του γυρίσματος. Άμα νιώθω πια να αναλαφρώσω, μετράει. Μαλάκα έσκασα, έχει παστός μέσα στο στόμα μου. Ένα μήνα την έχει μέσα στην κουζίνα. Τις εβδομάδες κοντά έπεσε. Σου γαμίσω, μα πιο μαύρη και από τη μοίρα μου ήταν. Είναι όριμη. Δεν είναι για σένα. Η καραμέλα εφευρέθηκε την αποτρίχωση. Αυτό δεν είναι τόσο αστείο, αυτό νομίζω είναι fact. Αυτό το μάθαμε και στο φύγαμε για μάσες στο σκρά, για την καραμέλα. Ότι. Μας είπε ναι, ότι είναι από τα χειρότερα εγκάβματα. Και τώρα άστε να πλώνε πάνω για στο ξυλούν. Αποτρίχωση, μαλάκα. Εγώ γι' αυτό έχω κενά εδώ. Ρε, θα σε φύγει και το θέμα μαζί. Ήθελε να μαγειρέψουμε. Είναι μόνιμο το αποτέλεσμα. Ούτε λέιζερ δεν χρειάζεται. Μαγειρέψουμε. Φαντάζομαι, μαλάκα τώρα εγώ, σαν χοντρό μήλο, καραμελωμένο θα είμαι. Από τα πανηγύρια εκεί στη Γιούρμπαση. Τα πουλάει σε ξυλάκι. Εγώ μια φορά με έκανε λίγο πιο κάτω. Αισθητικός. Εδώ. Τώρα που έχουμε παραγωγή και έχουμε λεφτά, αισθητικό. Εδώ. Δεν χρειάζεται να δούμε, εντάξει, το καταλάβαμε όλοι. Εδώ. Λίγο πιο downtown. Εντάξει, άκου να δεις τώρα. Και βάζει. Αυτό ήταν όλη η Βραζιλία μαζί. Μαλάκα μου βάζει κερί, ταινίες αυτές από πάνω που είναι και με λέει είσαι έτοιμος. Δεν της λέω ναι και στο, ξέρεις είναι ναι, νι αλφα γιώτα. Στο να, δεν έχω πάει στο ι να συμπληρώσω το κατάλαβες. Κατάλαβες. Σκέψου τώρα μαλάκα αυτή να μου πασαλεί την καραμέλα. Δεν θα, τίποτα. Το βλέμμα του ήταν το τίποτα, τον φόβο στο βλέμμα του το είδες. Και βούτυρο. Θέλετε να το κάνουμε καραμέλα πάνω στο χέρι, Ναι, εκεί, στο ναι. κουτί. Κι όλος τυχαίως θα έχει στηθεί τόσο ωραία που εγώ θα χάσω. Τυχαία, Δεν όποιος είναι είναι τυχαία καλύτερος. σκηνοθετημένα, δηλαδή δεν είναι. Δεν είναι σενάριο από πριν τα πράγματα. Σου έχω άλλο για σένα. Ένα κουτάκι Coca-Cola περιέχει 9 κουταλιές του γλυκού ζάχαρη. Πεις Coca-Cola. Ασπαρτάμε, ακόμα χειρότερα. Εγώ να κάνω μια ερώτηση. Δηλαδή, Zero τώρα δεν έχει μέσα ζάχαρη. Ασπαρτάμε. Δηλαδή, Το συστατικό, το γλυκαντικό που μπαίνει στη ζαχαρίνη. δηλαδή είναι τόσο συστατική και. Πώς το λένε. Καλά, είναι τόσο εθιστική και δεν έχει τέτοιο. Ναι, γιατί έχει ασπαρτάμε. Αυτό Τι είναι σπαρτάμι. είναι η ουσία που μπαίνει στη ζαχαρίνη. Ρε μαλάκα, σαν παραισθησιογόνο ναρκωτικό ακούγεται αυτό. Έτσι είναι. Ασπαρτά. Και μάλιστα αποδείχτηκε πρόσφατα με καρκινογόνα. Και σύντομα λένε ότι θα από όλα τα αναψυκτικά. Άσε μαλακίες αυτό τώρα. Όχι, legit, πες να το διαβάσει. Τα νέα δεν λε. Για να μου κόψει Coca-Cola. Τι Zero. Είναι Zero. Δεν είναι Zero. Είναι ζεγό. Είναι ζεγό. Εγώ. Ζεγό. Ζεγό. Νεγό. Να χαγώ εγώ.
Το μογό. Ένα λίγο πιο εδώ. Ξουγκάς, μιλονάς, σαμαρτζίτς δεν πρέπει να έχετε. Όχι πιο εδώ σε εμάς, πιο εκεί. Δεν πρέπει να. Με έχει γραμμίσει, μα βάλει ένα κύκλο με τόσο χοντρό, με λίγο ταινία θα ξοδέψετε πούστη. Τα μήλα, οι πατάτες και τα κρεμμύδια έχουν την ίδια γεύση. Να, το λέει μέσα εδώ. Τα μήλα, η πατάτα. Και τα κρεμμύδια έχουν την ίδια γεύση. Άκου, τα μήλα και. Δηλαδή, άμα φας πατάτες βγαστές με κρεμμύδι και μήλο, έχεις μία γεύση. Έχεις μία γεύση. Πω, ντουτε. Τα μήλα, οι πατάτες και τα κρεμμύδια δεν διαφέρουν γευστικά. Δηλαδή, άμα έχεις COVID, όλα μοιάζουν. Όμως δες όμως ο δημοσιογράφος έρχεται να στην πει με το που λες εσύ λάθος. Μπορεί να ακούγεται απίστευτο. Πάθω. Αλλά μόνο η μυρωδιά διαφοροποιεί τα συγκεκριμένα τρόφιμα, καθώς όλα διαθέτουν την ίδια γλυκιά γεύση. Αυτό λέει facts, φίλε. Εντάξει. Στην Ιαπωνία, λέει, πουλούν πλατιά καρπούζια. Έχει μια φωτογραφία, είναι τετράγωνα. Οι Ιάπωνες τοποθετούν τα καρπούζια όταν ακόμα είναι πολύ μικρά και άγουρα, σε τετράγωνα γυάλινα κουτιά, ώστε να αποκτήσουν το σχήμα του δοχείου. Καθώς μεγαλώνουν. Τελεία. Μαλάκα είναι άρρωστο. Μαλάκα. Το. Καταρρίπτεις το μύθο, θα σε γαμίσω με ένα γκούρι. Μαλάκα. Μαλάκα, οι Ιάπωνες είναι έξυπνοι, να ξέρεις. Εγώ το πιστεύω, να ξέρεις. Όχι. Ότι όλο αυτό γίνεται για να ανέβει με μηχανία του σεξ. Το τρίγωνο αγκούρι. Το τρίγωνο αγκούρι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχει. Εδώ κάνουν τον κύκλο τετράγωνο, ρε μαλάκα. Ούτε στα μαθηματικά δεν το έχουν κάνει αυτό. Τα παλιά χαρτιά, άκου εδώ facts. Τα παλιά χαρτιά μυρίζουν όπως η βανίλια. Ο φλοιός των δέντρων περιέχει λιγνίνη, μια ένωση που μεταφέρεται στο χαρτί κατά τη διάρκεια της παραγωγής του. Όταν ξεχαστεί μια στίβα με χαρτιά για πολλά χρόνια στη βιβλιοθήκη, η λιγνίνη μετατρέπεται σε βανιλίνη και μια χημική ουσία που εντοπίζεται στους κόκκους βανίλιας. Το βρήκα. Και την κρέμα πατησέρι. Κρέμ πατησέρι με τέτοιο. Να πας. Πάρτο, συνταγή. Να είναι κανένας καμένος με τη μυρωδιά. Σε φάρα. Να είναι κανένας καμένος με τη μυρωδιά. Μιλφέη. Περίμενες, έχω Με καλύτερο. 1000 φύλλα χαρτί. Όχι. Άκου ιδέα. Πιο γκούρμε. Ρε, θα μ' αφήσεις να πω τη συνταγή, ρε. Δικιά μου είναι εκπομπή. Σε χαμάω. Μπούλο, μην μιλάς. Δικιά μου συνταγή. Θες μια μπανάνα. Θα χάσει κιλά. Παίρνεις παλιά βιβλία, τα πετάς στο τζάκι και μυρίζεις και ταυτόχρονα το σπίτι βανίλια. Αρωματικό χώρο. Ρε, μαλάκα, εγώ σου έχω γκουρμεδιά εδώ τώρα, να ξέρεις. Αποδομημένο μιλφέι. Μιλφέι. Σπασμένο. Το οποίο το σπάς και με το τέτοιο. Ναι, με το βιβλίο των μαθηματικών, το παλιό, το χοντρό τη Δευτέρα Λυκείου. Το σπάς με αλάτι. Του κάνω αλάτι βανίλιας. Έτσι. Κατά του κόβεις κομματάκια. Σελίδα από το βιβλίο. Και πάθεις στον πελάτη πάνω και είσαι έτσι. Ορίστε. Βαλά, μπίτσι. Και πέφτουνε, ξέρεις. Μαλάκα, ως προς, ξέρεις που γράφουμε τι λέξεις. Καλό. Ξέρεις τι μου θυμίζει αυτό που λέει χαρτί με τη βανίλια. Όταν ήμουν μικρός πήγα στο κηλικείο, έλεγα «Κυρία Ανά, να μου δώσετε μια μπουγάτσα, μόνο μάχνει ζάχαρη γιατί δεν τρώω κανέλα». Καταλαβες. Και μου έλεγε αυτή ορίστε πάρτε. Εντωμεταξύ, κηλικείο δεν ήταν κηλικείο, ήταν φούρνος. Τον είχε θείος μου το φούρνο. Συγγενής. Το πας, τον ακίζε Βερεσέ, ερχόταν ο πατέρας μου τώρα στην πείνα. Όχι, ακισμένο, 50 ευρώ να στις φέσει, μπαμ! Πάρτινα. Εγώ έτσι, μπάλας. Με μπας αγαπάω. Έτρωγα μπουγάτσα και έσταζα από πάνω. Και εκεί στο τέλος που είναι η μπουγάτσα, που το φύλλο, που κλείνει το φύλλο, ξέρεις η έτοιμη μπουγάτσα, κατάλαβες. Πας να τη φας και έσταζε όλη η κρέμα έτσι, φλάτς πάνω. Και επειδή τα έφερνε ζεστά σε ένα καλάθι, κατάλαβες, δεν είχε κηλικείο, δημοτικό σχολείο τώρα. Ήταν όλα ζεστά, έσταζε πάνω, μπαμ! Ας πούμε τέτοια ανάμνηση. Μου φέρε έτσι χαρτί, βανίλια, μπουγάτσα, κρέμες που λέγαμε πριν. Βέβαια δεν είναι πατησερία, αλλά εντάξει, κάτι τέτοιο. Είναι μπουγατσερί. Λοιπόν, υπάρχει φαγητό στον κόσμο που λέγεται spam. Όπως είναι στο email το spam. Αυτό το φαγητό δεν είναι τόσο περίεργο όσο τα υπόλοιπα. Αλλά κατοχυρώνει απάξια μια θέση μέσα στη λίστα αφού δεν είναι προσδιορισμένο από τι ακριβώς φτιάχνεται. Ναι. Εγώ το σβάν ξέρω ρε φίλε ότι είναι χοιρινό κάπως οικοσέρβα, τύπου αλλαντικό. Είναι ένα στην ουσία. Που παράγεται στο. Ναι. Είναι αυτό το. Πώς κάνει. Οπότε spam είναι το σβάν. Να ξέρεις. Άκου στην Κίνα λέει τρώνε μυαλά από μαϊμούδες. Κίνα, Αφρική και Νότια Ασία. Χαμένη ρε μα.
Άλλο. Χάγκης. Σκωτία. Ο κιμάς είναι πολύ ωραίος όπως και η μαγειρίτσα. Ο συνδυασμός του όμως, αυτό το παραδοσιακό φαγητό της Σκωτίας προέρχεται από κιμά, από τα εντόστια του αρνιού. Τελεία. Τουλάχιστον μαγειρεύεται με κρεμμύδια και ίσως να μην μυρίζει τόσο όσο φαντάζεστε. Δηλαδή στην ουσία είναι κάτι σαν κακαβιά. Όχι, δεν νομίζω. Πρέπει να είναι κάτι σαν εντόστια γεμιστά με κιμά. Γιατί τα εντόστια κοιμάσαι. Εδώ ρε μαλάκα λέει πιο κάτω ότι άλλοι τρώνε ειδικό χειρίδιο ρε μαλάκα. Είσαι φλαγ. Εντάξει, ναι. Μετά καρδιά πουλιού, πόδια κοτόπουλου. Εντάξει, αυτά δεν είναι περίεργα. Ναι. Μόνο η εκπομπή που κάνουμε τώρα θα μπει στο κανάλι άμα γίνεις vegetarian, να ξέρεις. Το Austin News μόνο. 8 χρόνια θα πάει το κανάλι 10. Κάθε μέρα θα έχει επεισόδιο το Austin. Άμα γίνει vegetarian σίγουρα. Δεν υπάρχει. Τι λες ρε μαλάκα. Από τις εκπομπές θα είναι ένα αβοκάντο. Μαλάκα ξεχάτε τώρα. Σοβαρά να το συζητάμε αυτό. Τι λες ρε μαλάκα, ο Θεός σου έδωσε αυτά ρε μαλάκα, τα λες αυτά. Αυτά τα έχεις για να κόβεις σάρκα. Μαλάκα θα χαραμίζεις το δόντι σου αυτό. Ο κοινό. Το κουνέλι δεν έχει κοινότητες ρε μαλάκα. Ναι. Τι δεν έχω ρε μαλάκα, δες εδώ. Εδώ. Δεν έχω δόντι, δε. Έχεις. Έχω δόντι λέω. Δεν είπα ότι δεν έχω. Εσύ με βγάζεις και δεν έχω δόντι, γαμημένη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι. Πάμε και κάνουμε μία εβδομάδα. Όχι. Μόνο vegan φαγητά. Δεν υπάρχει περίπτωση να πάτε. Τι λες δε μαλάκα, μ' αρέσει να με κοτόπουλο μέσα μου. Με χοιρινό πουτσάτο σφαγμένο στο χωριό. Να τρώει όλη μέρα στα ίδια καλαμπόγια και τέτοια. Αρακά έχω αλλεργία ρε μαλάκα, χαζός. Εσύ όποτε δεν μαγείρεις αρακά μου κάθε μέρα μακαρόνια, το ξέχασες. Φρούτα δεν τρως. Φρούτα εντάξει. Το αμύτα που τρώσω πήγε. Τώρα τις μπανάνες θα γαμίσω, πας και χάσει ένα κιλό. Μαλάκα όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Τι λέει, όχι, βαλά μπίτσι χωρίς κρέας. Όχι. Μαλάκα θέλεις, δεν υπάρχει περίπτωση. Μας έφτιαξε μαλάκα κυνηγούς να ξέρεις. Χόμος άπλησε πρέπει, ομό, κάτι ξέρανε μαλάκα να ξέρεις. Μαλάκα αυτοί δεν πεθαίνουν από αρρώστιες, μόνο από αρκούδες και μαμούθ. Εντάξει, αυτοί όποιοι είναι. Επόμενο. Ρε μαλάκα τόσο ήταν το προσδόκιμο ζωής τους όμως τότε. Πού ναι, μαλάκα βάζει καλά τώρα. Ψοφίσαν οι δεινόσαυροι. Και κάνει μια μέρα έτσι, δες, έτσι, κάνει. Τσουπ, το γουρνάκι. Στη γη πάνω. Και πάει μαλάκα ο ερέκτος και το κάνει έτσι, δες τώρα. Δες, μαλάκα δες με το, μη γελάτε. Τι αρχίδια είστε, μαλάκα. Και πάει ο ερέκτος και το κάνει έτσι το γουρνάκι. Εσύ τι νομίζεις, μαλάκα, μετά το δεινόσαυρο. Το γουρνάκι, ποιος το είχε γαμίσει και είχε. Τίποτα δεν είχε. Ούτε γρίπες στο χείρο, ούτε τίποτα. Άντε και μια σαλμονέλα να υπήρχε που δεν νομίζω. Τότε εκείνα ήταν υβρίδια, μισά δεινόσαυρο, μισά κοτόπουλα. Είχαν δόντια στο ράμφος. Όχι, ρε μαλακά, πώς σου λέγε τις αρρώστιες, ρε μαλακά. Υπήρχε περίπτωση να πάθει τώρα ο ερέκτος σε γρίπτο των χείρων. Και στο μαλακά σαν τη μαϊμό έπαιρνε τα σκατά και τα ζωγράφησε στον τοίχο. Ρε μαλακά, τότε άμα είχε. Στις αρχές της ανθρωπότητας λέμε τώρα, ρε φίλε, πού πάμε. Ρε μαλακά, χαζίστε τώρα, τι προσπαθείτε να με πείσετε. Θα κάνουμε vegetarian το κανάλι επειδή το κρέας αρρωσταίνει. Είσαι αρνητικός. Ό,τι θέλω θα κάνω. Ό,τι γίδα, κοκκινιστή. Με κρεμμυδάκι. Ωραία, θα κάνουμε φασόλια και θα το αφήσουμε γροβάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Να πάω στο όρος. Ωραία. Σκέτα μανιτά. Είσαι vegan! Δεν είμαι vegan. Είσαι vegan! Όχι. Είσαι. Όχι. Θα σου πω και δεν είμαι vegan. Την Κυριακή που ήρθαμε να φάμε σε σένα, είχες μανιτάρια. Έφαγα μετά και το κότσι στο γαμιστερό. Άρα είσαι κρυφός vegan. Τι λες ρε μαλάκα. Άμα δεν είχε κότσι στο τραπέζι, τι νόμιζες, θα κάθομαι εγώ το τσιμπάω μανιτάρια. Θα φύγα Ελλάδα χωρίς το Γιάννη. Ναι, θα κάνω, το έχω δηλώσει. Γιατί λες να κάνεις φάρμα μυθρινά. Ναι, αλλά δες τώρα μαλάκα, έξω από το τέτοιο. Έξω από το εκτροφείο το δικό μου, στα 50 μέτρα, θα έχουμε το εστιατόριο το δικό μας που θα μαγειρεύουμε σπαλομπριζόλες. Πάμε παρακάτω. Μαλάκα, άλλη σοκ τώρα. Δεν ξέρω αν το είδες στον δρόμο. Πάμε στην IKEA. Που πήγαμε το μεσημέρι. Λοιπόν, story time. Πάμε στην IKEA. Πάμε στην IKEA, όμορφα καλά. Χαλάει εδώ και ο Σκιμιτσίδης 2.000 ήθελε να αλλάξει το σπίτι του σήμερα, τον έπιασε τη τρέλα. 7 η ώρα είχαμε γύρισμα, η ώρα είναι 12 παρά. Πάμε παρακάτω. 12.30, ό,τι είναι. Βγαίνουμε. Οι γνωστά για το φαγητό τους, 40 χρόνια τώρα, για το φαγητό τους είναι γνωστοί για ένα πράγμα. 40 χρόνια τώρα και φτεδάκια άλογο. Και που στις κακές παρτίδες έχει και λίγο γάτα μέσα. Μπράβο. Είδες τι είχε μπροστά του ταμεία. Μαλάκα είχε εκεί ένα πάγκο που στα μοιράζαν τζάμπα φαΐ. Μπροστά από τα ταμεία είχε ένα πάγκο. Ναι. Και είχε, θα σου πω γιατί. Και κοιτάω, βλέπω το τζάμπα φαΐ. Βλέπω μουστάρδα κέτσα, βλέπω το ψωμάκι. Λέω ότι γαμίσαμε. Τόσο τυχεροί. Είμαστε τόσο τυχεροί. Σήμερα θα φάμε τζαμπέ hot dog. Και βλέπω από δίπλα το μπάνερ. Buy a hot dog.
Δοκιμάστε τώρα. Σφραγίδα, πράσινη και έγα vegan. Vegan. Πού! Μαλάκα, δες τώρα, δες τώρα. Εντάξει από όλα 40 χρόνια, 2 βουνά μαλάκα άλογα έχουν ταΐσει στον κόσμο. Το λιγότερο 40 χρόνια 2 βουνά άλογα, να ξέρεις. Τώρα θα πιάσει και τα δάση. Δες τώρα, δες. Να μην το πούμε vegan, να μην το πούμε non, ξέρω εγώ. Πώς το λένε? Ναι, meat free, κάτι τέτοιο. Bio hot dog. Μου οδηγίες να το στήσεις 3 ώρες. Μα σου γαμίστηκε μαλάκα, να ξέρεις. Μισό έτσι μου έκανε να στήσει ένα τουλαπάκι. Να ξέρεις. Τον βάζεις να το κουβαλείς και μέχρι τα αμάξι. Δεν λες, το boost χάλασε 2.000, ας σου κάνουμε ένα transport free. Όχι. Και με κρινάς και bio λουκάνικο. Να μην πάω μέχρι τα αμάξι, να χεστώ πάνω μου. Τέτοιοι είστε. Πας, πήγα, μαλάκα δες. Ξέρεις γιατί το κάνουνε, γιατί άμα πας στις τουαλέτες. Μαλάκα, εγώ ξέρεις τι είδα. Είδα μια τύψα που έτρωγε εκεί. Έτρωγε. Και όσοι ξέρετε, έχει ένα hall ρε παιδί μου, μετά τα ταμεία, που πας και κάνεις παραλαβή τα μεγάλα τα πακέτα. Και πάμε εμείς τώρα, χτυπάμε, παίρνουμε χαρτάκι, πάμε εκεί. Το ζέρι με το χάρτη μας λέει καθίστε λίγο. Και θα σας φωνάξουμε πάρτε το πακέτο σας. Εντάξει. Και έρχεται η τύψα από πίσω μας, έχει φάει 2 μπουκές από το hot dog, τον μπάιο. Παίρνει το χαρτάκι, πάει στο ταμείο, της λέει το ίδιο πράγμα. Καθίστε και θα σας φωνάξουμε το πήρε το πακέτο σας. Και πάει να κάτσει και στο. Οπ! Κατάλαβες, εξαφανίστηκε. Φώναζε αυτή μετά. Λαζαρίδου έτσι, μπάιο. Vegan. Τα αίμα, μαλάκα, να ξέρεις. Ούτε καν. Τι λέτε, όχι. Μπορούμε να τρώμε όλα αυτά τα παράγοντα. Δεν υπάρχει περίπτωση, είπα. Το vegan είναι vegetarian όμως. Μαλάκα, τι λέτε τώρα. Λίγο από το ξύλο. Να, δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Αρχίζω να βράζω σοβαρά, να ξέρεις. Χαμό και θα βρείτε κιόλα. Τι λέτε, ρε μαλάκι. Τα game vegetarian, είστε σοβαροί. Εγώ, μαλάκα, καθημερινή Τετάρτη που τρώει ο κόσμος φωσολάκια, βράζω γίδα και την κάνω στη φάδο, ρε μαλάκα. Θα πάω τώρα εγώ να φάω φωσολάκια. Δεν μπορώ. Να φάω εγώ μέσα στη μέρα, αντί για 2 φορές κρέας, να φάω 2 φορές λαχανικά. Όχι φύγαμε για μάσες, ούτε φύγαμε στο περίπτερο δεν θα πάμε. Να ξέρεις, έχω σβήσει με το που κατέβω στο πεζοδρόμιο. Ενέργεια 0. Εγώ πιστεύω ότι είναι όραστο. Δεν είναι τίποτα στο μυαλό μου. Δεν υπάρχει. Άμα θέλετε, ίσως άμα θέλετε μια φορά, άντε να πάρουμε κανένα vegetarian μαζί μας. Κανένα καλό παιδί. Όχι αυτούς που πουλάνε bio hot dog στα που στο ράσει. Αυτοί σκοτώνουν κόσμο, να ξέρεις. Τον ταΐζουν, νομίζω ότι ο άλλος πήρε δύναμη, παίρνει παραπάνω έπιπλα, βγαίνει απ' έξω, πάρ' τον είπε κόπο, σιγαμήθηκε. Δεν έχει, να ξέρεις. Τελείωσε. Θα πάρουμε κανένα καλό παιδί μαζί μας, κανένα vegetarian normal και θα πάμε να κάνουμε μια συνταγή vegetarian. Υπό έναν όρο. Εγώ θα φάω κρέας μες την ημέρα. Θα έχω μαζί μου ψωμάκι, γιδάκι, τυράκι, δες το, τυράκι γιδάκι και ψωμάκι εδώ πάνω, το στούμπα. Ωραίο. Ναι. Ζυμωτό, στρογγυλό, έτσι, του φούρνου. Καλό. Μπεργκεράκι. Ωραίο. Homo sapiens burger. Erectus. Μαλάκα να σου πω κάτι. Γιατί η γίδα να μην είναι vegetarian προϊόν. Το μοσχάρι. Άρα θα γίνουμε vegetarian. Το μοσχάρι. Άρα είμαστε vegetarian. Άρα είμαστε vegetarian. Είμαστε vegetarian. Είσαι ό,τι τρως. Άρα. Γίδα. Άρα vegetarian. Τελείωσε. Χορταράκι. Ναι. Το κλείσαμε. Τίποτα. Είμαστε ήδη vegan. Τίποτα. Όχι τους μαλάκες του Ινδούς. Οι Ινδοί δεν είναι vegan. Σκυλιά, γατιά, τέτοια. Το γατί τρώει ποντίκι. Το γατί δεν είναι vegetarian. Θα κάνουμε δουλειά τώρα, τι θα γίνει. Μαζί κάνουμε στον κόλλο σήμερα. Ένα γύρισμα είπαμε. Δηλαδή ούτε 10 λεπτά να μην πάρω σε αυτό το κανάλι εγώ χρόνο. Σκυλιά, γατιά, δεν είπα, όχι. Νότια Αμερική τρώνε ειδικά χειρίδια. Οι Ινδιάνοι. Ας τους ίδιους και πες τα νέα, ρε μαλάκα. Τα νέα τελειώσαν αυτό. 18 έχουμε πει. Τι άλλο θες να μάθεις, ρε μαλάκα. Τετράγωνα καρπούζια και η μπανάνα χάνει τέτοιο. Θερμίδες. Και θα τρως ή μήλο ή πατάτα ή κρεμμύδι. Θα κάνεις οικονομία. Λοιπόν, επειδή το στούντιο καταραίει, Toasted News τελειώσαμε. Φιλάκια, θα πούμε στο δεύτερο. Άντε Μίτσο, ρίξε το φτά. Μίτσο, φιλάκια. Φάτε μπανάνες πολλές. Ας μου γυλά. Ρίχτε καλοκαιράκι. Έπαιξα, κλείξτε το. Τελικά. Δεν ξέρω, εγώ νιώθω. Πώς αισθάνεσαι? Ανάλαφρο στο σερβιέτα. Περπατάω και πετάω. Αν δεν κάνει και ένα ανθρώπινο άντρο. Οκ. Εδώ καλά είμαι. Καλά είμαι εδώ καλά είμαι. This was toasted νέα from Αριστίδης Λαζαρίδης. Next time we tell again news for food, weird, around Cosmos. Thank you for watching this video. Κάντε like και subscribe
γιατί we're gonna lose some fucking certain money if we doesn't take our target until the end of the year. We love you. See you on the next Toasted News. Bye.